εσύ θα περισσεύεις. Βρισκόμαστε στο χώρο που θα απολαύσουμε το Δήμο Αναστασιάδη για 2 μοναδικές εμφανίσεις εδώ στην πόλη μας, στη Θεσσαλονίκη. Σαν δυο σώματα, σαν αντίθετη τροχιά. Δήμο, καλησπέρα. Καλησπέρα για εσάς. Καλώς ήρθες στην πόλη μας. Πες μας τι σε φέρνει εδώ. Με φέρνει κάθε χειμώνας εδώ πέρα. Είναι μια περιοχή η οποία ουσιαστικά έχω μεγαλώσει και με την αφορμή ότι κάνουμε συναυλίες, είμαστε στο διάστημα συναυλιών και του καινούριου μου CD, ήρθαμε να παρουσιάσουμε τα καινούργια μας κομμάτια. Στη σκηνή είσαι μόνος σου? Πάντα με την μπάντα μου, όπου είμαστε καιρό μαζί, και με την Κρίντα, η οποία είναι μια καινούργια κοπέλα, με την οποία κάναμε και ένα ντουέτο στο καινούργιο CD και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ταλαντούχα και έχουμε ταιριάξει. Και μη φοβηθείς, στον ήρω δεν έμεινε κανείς. Έρχεται λοιπόν μετά η συμμετοχή σου σε ένα reality μουσικό τηλεπαιχνίδι, το Dream Show νομίζω, Το Dream Show το 2. Ήταν ένα σημαντικό βήμα, πιστεύεις? Ήταν ένα βήμα το οποίο το επέλεξα γιατί ήθελα μέσα σε ένα μικρό χρονικό διάστημα να δω αν μπορώ να καταφέρω να τραγουδήσω πρώτα μπροστά σε κόσμο και μπροστά σε κάμερες, και ένας λόγος το να νιώσω πιο πολύ ότι αυτή τη δουλειά θέλω να κάνω και να πείσω κάποιους ανθρώπους γύρω μου για αυτή την επιλογή μου. Στη συνέχεια λοιπόν μπαίνεις και στον χώρο της δισκογραφίας. Το 2008 ήταν ο πρώτος σου δίσκος. Ήταν πριν από 2,5 χρόνια περίπου, 2 χρόνια σχεδόν. Βγάζω το πρώτο μου CD από τη Warner Music, πάντα σε συνεργασία με την People Entertainment, που είναι η εταιρεία παραγωγής και manager, και έπειτα ακολουθεί και η δεύτερη δημιουργική δουλειά, η αντίθετη τροχιά. Έχεις συνεργαστεί όμως και με πολύ μεγάλα ονόματα το χώρο της μουσικής, όπως είναι ο Κώστας Τουρνάς, ο Λάκης Παπαδόπουλος, ο Γιάννης Κότσιρας. Μίλησε μας λίγο για αυτές τις συνεργασίες σου. Η συνεργασία είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα, γίνεσαι καλύτερος, διαπιστώνεις και τα λάθη σου, τις αδυναμίες σου, ακόμα ανακαλύπτεις τις αδυναμίες των άλλων, αντιλαμβάνεσαι σε ποια σημεία είσαι δυνατός, που είσαι χειρότερος. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά παρόλα αυτά είμαι σε μια ηλικία και σε ένα επίπεδο που μόνο μπορώ να μάθω και να πάρω πράγματα από καλλιτέχνες, και αυτή ήταν μια συνεργασία που για μένα ήταν ουσιαστικά ένα πανεπιστήμιο στην μέχρι τώρα καριέρα μου. Έχεις αναδειχθεί και ο καλύτερος πρωτοεμφανιζόμενος καλλιτέχνης, έτσι δεν είναι? Ναι, στα Mad Music Awards ήταν ένα βραβείο το οποίο με χαροποίησε ιδιαίτερα. Δεν το περίμενα. Προσπαθώ να καταφέρω και να φανώ αντάξιος αυτού του βραβείου. Γι' αυτό κρύψου πριν χαθείς και κάνε 3 λάθη. Ένα για τον ουρανό και τα άλλα καταστάχτη. Πες μας το όνειρό σου για το 2011. Νομίζω τα όνειρά μου πια είναι πιο πολύ ότι έχουν να κάνουν με την υγεία και την αγάπη, και μετά τα επαγγελματικά. Στα επαγγελματικά σίγουρα θα θέλω να πάει πάρα πολύ καλά η δουλειά μου, που με τόσο κόπο και προσπαθήσαμε να βγάλουμε, και να έχουμε μια πετυχημένη σεζόν όσον αφορά από συναυλίες, κόσμο και συνεργασίες. Εύχομαι καλή επιτυχία και να ξανάρθεις σύντομα στην πόλη μας. Να είστε σίγουρος. Ένα για τον ουρανό και τα άλλα καταστάχτη. Βλέπεις, διαβάζεις, ακούς ένα αλλάξει.